Λοιπόν, και μετά από αυτή την πολύ ωραία ταινία που θα έχετε δυνατότητα να δείτε την Κυριακή στις 2 η ώρα το μεσημέρι στην εκπομπή Κάνω Σινεμά του Χρήστο Αρώνη, ήρθε η ώρα να μάθουμε πώς μπορούμε ουσιαστικά να γίνουμε όμορφες και να ξυπνάμε όμορφες. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τι να το κάνεις, άμα είσαι βαμμένη όμορφη, άμα ξυπνάς το πρωί και ο άλλος σε βλέπει δίπλα σου. Εντάξει. Δεν μπορείς. Πόσα να κρύψεις, πόσα. Λοιπόν, και για αυτό το λόγο ακριβώς έχουμε μαζί μας σήμερα δύο αυθεντίες του είδους. Την Νίκη Παξιμαδάκη και την Ελπίδα Κόλτηρη, αισθητική από το Ινστιτούτο Ομορφιάς Miss Skin. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Πώς είναι τα πράγματα έξω, εσείς που ήρθατε τώρα, βρέχει. Όχι ακόμα. Α, εντάξει. Αν και φαίνεται το πράγμα θα πάει. Η καραβροχή του κερατά που λένε, κάπως έτσι. Λοιπόν, το θέμα μας σήμερα είναι ουσιαστικά το μόνιμο και το ημιμόνιμο μακιγιάζ. Θέλω να μου πεις, Νίκη, ουσιαστικά τι είναι αυτό και γιατί ονομάζεται έτσι. Μόνιμο ημιμόνιμο. Μόνιμο, παύλα, ημιμόνιμο μακιγιάζ. Mm-hmm. Ονομάζεται έτσι γιατί μπορεί να είναι ημιμόνιμο, mm-hmm. είναι ημιμόνιμο επειδή έχει συγκεκριμένη διάρκεια. Mm-hmm. Το μακιγιάζ αυτό. Επειδή όμως μπορούμε να το επαναλάβουμε mm-hmm. εφόσον το επιθυμούμε, mm-hmm. γίνεται μόνιμο. Σωστά. Οπότε έχει δύο χρήσεις. Αν μείνετε ευχαριστημένοι και σας αρέσει και θέλετε έτσι να ξυπνάτε όσο να είναι σχεδόν έτοιμες για να βγείτε από το σπίτι, είναι μια πάρα πολύ καλή διαδικασία. Και φυσικές επίσης, γιατί είναι και αυτό πολύ σημαντικό. Ναι, ναι. Ούτως ή άλλως οι υπερβολές νομίζω ότι δεν υπάρχει λόγος να γίνονται. Δεν ωφελούν. Και δεν ωφελούν. Και επειδή έχει μια χρονική διάρκεια, θα μας τα πεις και αναλυτικά κιόλας, ναι. Καλό είναι να μην κάνουμε υπερβολές και πράγματα στο πρόσωπό μας που όπως μας είναι μια αναστρέψιμα. Ακριβώς όπως μας είχε εξηγήσει και η Ελπίδα σε προηγούμενη εκπομπή, το πρόσωπό μας αλλάζει. Οπότε δεν είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα στα 20, στα 30, στα 40. Λοιπόν, είναι ασφαλής σαν μέθοδος. Το μόνιμο ή ημιμόνιμο μακιγιάζ είναι ασφαλής σαν μέθοδος. Είναι μέθοδος δερματοστηξίας. Mm-hmm. Είναι γερμανική μέθοδος με δερματολογικά ελεγμένες χρωστικές. Mm-hmm. Μάλιστα έχει βραβευθεί από το Υπουργείο Υγείας της Γερμανίας γι' αυτό. Mm-hmm. Χρησιμοποιείται η μέθοδος αυτή ώστε να δώσουμε μία ένταση, mm-hmm. Να διορθώσουμε κάποια χαρακτηριστικά και να δώσουμε την ένταση και ένα φυσικό νεανικό αποτέλεσμα. Σωστά. Θέλω να μου πεις ουσιαστικά πού μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, σε ποια σημεία γίνεται το μόνιμο και το ημιμόνιμο μακιγιάζ. Γίνεται στο πρόσωπο και στο σώμα. Mm-hmm. Στο πρόσωπο γίνεται στα φρύδια, στα μάτια και στα χείλη. Και στο σώμα μπορούμε να σχεδιάσουμε. Mm-hmm. Ίσως και να καλύψουμε πράγματα. Ενδεχομένως. Mm-hmm. Βεβαίως. Mm-hmm. Και αυτό έχει προκύψει. Μάλιστα. Πάνω σε ένα σημείο που θέλουμε να καλύψουμε, να σχεδιάσουμε κάτι. Mm-hmm. Ή να γράψουμε λέξεις ή γράμματα. Μάλιστα. Τώρα, στο πρόσωπο εφαρμόζεται στα φρύδια. Τα φρύδια είναι το α και το ω. Mm-hmm. Δίνουν ένταση τα καλοσχηματισμένα φρύδια. Και είναι και η κορνίζα του προσώπου. Είναι η κορνίζα του προσώπου. Έτσι. Δίνουν lifting εφέ. Mm-hmm. Είναι αυτό που θέλουμε. Το ανωδικό. Σωστά. Το νεανικό πρόσωπο είναι ανωδικό. Τα χαρακτηριστικά είναι στη θέση τους. Σωστά, σωστά. Όσο περνάνε τα χρόνια, λόγω της βαρύτητας και του γίνετος, έχουν καθοδική φορά. Σωστά. Οπότε έρχεται η μέθοδος αυτή, η δερματοστηξίας, για να δώσει αυτό το lifting effect, ξεκινώντας από τα φρύδια που δίνουν μία δυναμική και μία νεανικότητα στο πρόσωπο. Mm-hmm. Οι νέες γυναίκες έχουν φρύδι. Mm-hmm. Πλούσιο και δυναμικό. Μάλιστα. Όσο μεγαλώνουμε, το φρύδι λιγοστεύει, μικραίνει, λεπταίνει και χαρακτηρίζει κάποιες ηλικίες έτσι. Εκτός από τα φρύδια όμως κάνουμε τη γραμμή του eyeliner. Κάνουμε στα μάτια γραμμή, φίνα γραμμή liner. Μάλιστα. Τονίζεται η βλεφαρίδα, τονίζεται το βλέμμα. Mm-hmm. Μία φίνα λεπτή γραμμή liner. Μάλιστα. Οπότε τονίζεται ένα μάτι το οποίο έχει αχνά χαρακτηριστικά. Mm-hmm. Έχει άχρωμη βλεφαρίδα. Δεν επεμβαίνουμε στη βλεφαρίδα, παρόλα αυτά της δίνει ένταση. Σωστά, γιατί είναι ακριβώς στη ρίζα, οπότε έτσι. Ένα μάτι το οποίο είναι στρογγυλό. Mm-hmm. Είναι καθοδικό. Mm-hmm. Δίνουμε το εφέ αυτό της ανωδικής. Και το περίγραμμα των χιλιών επίσης. Και περίγραμμα και σκίαση χιλιών. Και σκίαση. Όχι μόνο περίγραμμα. Α, τη σκίαση δεν είναι λίγο.
παλιωμοδίτικο. Ναι, η σκίαση. Το περίγραμμα μόνο. Α, μάλιστα. Περίγραμμα και σκίαση όμως έχει πιο φυσικό αποτέλεσμα. Σωστά. Τα πάντα γίνονται, με συγχωρείτε, για να έχουμε όχι μόνο ομορφιά, αλλά φυσική ομορφιά. Σωστά. Και μια κομψότητα όλα αυτά φυσικά. Θέλω να μου πεις, Ελπίδα, ποια είναι η τεχνική που ακολουθείτε για να γίνει αυτή η διαδικασία. Ο τρόπος που δουλεύουμε, mm-hmm. στην ουσία, στην κεφαλή του μηχανήματος, στην ουσία προσάπτεται μία βελόνα μίας χρήσης ανασυνεδρία, με την οποία χρησιμοποιούμε σαν έναν οδηγό, ώστε να τοποθετήσουμε μερικά χιλιοστά στην επιδερμίδα την χρωστική. Mm-hmm. Η βασική τεχνική είναι αυτή. Μάλιστα. Και ειδικά στα φρύδια, από ό,τι μου έχεις πει, είναι πάρα πολύ λεπτές οι γραμμές οι οποίες γίνονται και δεν είναι αυτό που ίσως έχετε δει σε άλλες περιπτώσεις, μία γραμμή ενιαία και ένα ψεύτικο αποτέλεσμα. Μία σκίαση. Ναι. Σχεδιάζονται τρίχες. Mm-hmm. Στο πάχος της τρίχας του φρυδιού μας. Ανάμεσα στις δικές μας ουσιαστικά. Ανάμεσα στις δικές μας. Και πυκνώνει και... Βεβαίως. Πολλές φορές μας κάνουν την ερώτηση, ξυρίζετε τα φρύδια, αφαιρείτε την τρίχα. Ναι. Όχι, δεν αφαιρούμε τρίχα. Είναι πολύτιμη η τρίχα, εφόσον Ακριβώς. υπάρχει. Και ειδικά στα φρύδια που αν εγώ ας πούμε που έχω βγάλει λάθος τα φρύδια μου, τώρα πλέον δεν βγαίνουν. Οπότε είναι μια διαδικασία που σε καμία περίπτωση δεν θα έπαιρνα, ξέρεις, να το ξύρεις όλο, γιατί το έχω νιώσει ότι έτσι και γίνει αυτό, πισωγύρισμα δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Σχεδιάζουμε λοιπόν τις τρίχες ανάμεσα στις δικές μας, mm-hmm. λεπτές τρίχες, mm-hmm. είναι πολύ σημαντικό αυτό, διότι η σκίαση δίνει ένα ψεύτικο αποτέλεσμα. Mm-hmm. Προφανώς όλες έχουμε δει τέτοια αποτελέσματα, Βέβαια. Γι' αυτό εξελίχθηκε η μέθοδος και είναι αυτή που μιλάμε σήμερα. Σωστά. Ελπίδα, θέλω να μου πεις αν πονάει, σαν διαδικασία όλο αυτό. Γιατί αν μπορούμε να φανταστούμε ότι είναι σαν τατού, ας το πούμε έτσι, okay. το τατού πονάει. Πονάει. Δουλεύεται σε άλλο βάθος. Α, μάλιστα. Η μέθοδος συγκεκριμένη δεν πονάει. Mm-hmm. Υπάρχει μία μικρή αίσθηση. Βέβαια, εντάξει. Βέβαια. Όμως εμείς δουλεύουμε αρκετά επιφανειακά. Mm-hmm. Η κεράτινη στιβάδα δεν έχει αγκία, δεν έχει την αιμάτωση που έχει σε μεγαλύτερο βάθος. Mm-hmm. Ωστόσο όμως νιώθουμε την όλη διαδικασία χωρίς να πονάει. Εάν θέλουμε όμως να μην έχουμε την παραμικρή αίσθηση, τοποθετούμε ειδική αναισθητική κρέμα και νιώθουμε απολύτως τίποτα. Μια χαρά αυτό. Νίκη, θέλω να μου πεις πόσο χρόνο χρειάζεται η εφαρμογή συγκεκριμένη. Χρειάζεται μια μισή ώρα. Και 2 ώρες. Εντάξει, αξίζει τον κόπο 2 ώρες για να αποκτήσουμε το τέλειο πρόσωπο. Αξίζει, εξάλλου δηλαδή. Είναι ευχάριστη διαδικασία, ναι. διότι όπως είπε και η Ελπίδα δεν πονάει. Είναι ευχάριστη διαδικασία, διότι περιμένεις να δεις ένα αποτέλεσμα που μας ζητάνε τον καθρέπτη από πριν να δουν τι έχουμε κάνει. Mm-hmm. Οπότε ο χρόνος δεν μετράει. Είναι μια μισή ώρα, όμως με 2 χρειάζεται, διότι η διαδικασία είναι η εξής. Αφού καθαρίσουμε καλά την περιοχή, mm-hmm. Την απολεπίσουμε με ένα scrub. Απολεπιστικό, όχι scrub, ένα ενζυμικό peeling και την απολυμάνουμε, αρχίζουμε το σχεδιασμό, mm-hmm. ο οποίος παίρνει χρόνο. Καταρχήν, πριν αρχίσουμε το σχεδιασμό, μετράμε τις αναλογίες του προσώπου και βάζουμε σημεία, βασικά σημεία αρχής και τέλους του φρυδιού, πού πρέπει να αρχίζει και πού πρέπει να τελειώνει, από πού πρέπει να αρχίζει και πού πρέπει να τελειώνει. Για να είναι το ιδανικό που λέμε. Και πού πρέπει να γίνεται το σπάσιμο, η καμπύλη, καμπύλη ή η γωνία, ανάλογα τι θέλουμε να πετύχουμε. Σωστά. Αφού τελειώσουμε με τις μετρήσεις, αρχίζουμε το σχεδιασμό της τρίχας-τρίχας. Mm-hmm. Με μολύβι σχεδιάζουμε τρίχες, mm-hmm. Και είμαστε πάντα σε συνεννόηση με την κυρία. Σωστά. Και πρέπει να συνδυάσουμε την επιθυμία της κυρίας, που μπορεί πολλές φορές να μην είναι η σωστή, ναι. η κατάλληλη για εκείνη. Γιατί δεν έχει συνηθίσει και τον εαυτό της έτσι. Έτσι. Και προσπαθούμε να δώσουμε το ιδανικό αποτέλεσμα που την κολακεύει. Σωστά. Πόσες συνεδρίες χρειάζεται κάποιος, ουσιαστικά αν θέλει μια κυρία να κάνει τα φρύδια. Για τα φρύδια χρειάζονται 2 συνεδρίες. 2 συνεδρίες. Η βασική συνεδρία που είναι η πρώτη, mm-hmm. όπου δίνουμε το σχήμα, mm-hmm. Που αναφέραμε πριν,
Και η δεύτερη, περίπου στο μήνα, 20 μέρες με μήνα, για να γίνεται το ίδιο πράγμα ακριβώς, για να σταθεροποιήσουμε το χρώμα και ενδεχομένως να προσθέσουμε κάποιες τρίχες, διότι πολλές φορές θέλουμε να κάνουμε ένα πιο παχυφρύδι, πιο νεανικό, που το επιτρέπει και επιτρέπουν οι αναλογίες του προσώπου, οπότε δεν το δίνουμε από την πρώτη συνεδρία αυτό. Mm-hmm. Το πάμε σταδιακά. Γίνεται και δεύτερη συνεδρία, λοιπόν, για να σταθεροποιήσουμε το χρώμα και να το τελειοποιήσουμε. Σωστά. Σαν αποτέλεσμα, πόσο διαρκεί η ελπίδα? Διαρκεί 1-3 χρόνια. Μάλιστα. Κυρίως. Mm-hmm. Τώρα, το πόσο όμως και οι παράγοντες που επηρεάζουν δεν έχουν να κάνουν με τις συνήθειες τις δικές μας. Mm-hmm. Δίνουμε εμείς κάποιες οδηγίες μετά την εφαρμογή και για την ασφάλεια αλλά και για τη συντήρηση του αποτελέσματος. Δεν θα μπορούσαμε να πούμε όμως ότι μπορούμε να κάνουμε κάτι για να το βοηθήσουμε να κρατήσει περισσότερο ή λιγότερο. Έχει να κάνει αυτό και με το... εξαρτάται, ναι. Από τον οργανισμό. Ναι. Αυτό εξαρτάται από το μεταβολισμό της επιδερμίδας, mm-hmm. της κάθε επιδερμίδας και από τη διαδικασία ανάπλασης. Διότι εμείς δουλεύουμε στην κεράτινη στιβάδα και σταδιακά με τη διαδικασία της κερατινοποίησης τα χρωματισμένα κύτταρα αποβάλλονται mm-hmm. και έτσι γι' αυτό το λόγο αποβάλλεται και το χρώμα. Σωστά, το κυρίως είναι αυτός ο λόγος. Και βέβαια να προσθέσω κάτι ότι μας δίνει έτσι η μέθοδος αυτή την ελευθερία που θέλουμε να έχουμε όλοι. Mm-hmm. Όλοι με έχουν γίνει για αυτή την ελευθερία. δεν είναι μη αναστρέψιμη μέθοδος. Mm-hmm. Μας δίνει την ελευθερία να κινηθούμε ως εξής. Όσο περνάνε τα χρόνια, τα χαρακτηριστικά αλλοιώνονται και έχουν καθοδική τάση όπως αναφέραμε πριν. Άρα, εάν προκύψει δε ακόμα και ένα επεμβατικό, όπως είναι το μπότοξ, μια βλεφαροπλαστική ή ένα facelifting, mm-hmm. είτε έχουμε κάνει τη μέθοδο, είτε δεν την έχουμε κάνει. Αν δεν την έχουμε κάνει, τη διαμορφώνουμε εκείνη τη στιγμή. Αν την έχουμε κάνει, η μέθοδος αυτή σου αφήνει λοιπόν την ελευθερία να φύγει, αν την έχεις κάνει κάποια χρόνια πριν, mm-hmm. διαρκεί 1-3 χρόνια, mm-hmm. μπορεί να φύγει σταδιακά και να επαναπροσδιορίσουμε το φρύδι σύμφωνα με τα καινούργια δεδομένα. Σωστά. Που αυτός είναι και ο λόγος που, όπως είπατε και εσείς στην αρχή, το τατουάζ, το μόνιμο τατουάζ, αυτό το πράγμα που υπάρχει. Και σε δεσμεύει και είναι μόνιμο. Οπότε, αν το κάνετε κάποια στιγμή στα 30, στα 60, με την αλλίωση του προσώπου, θα είναι ένα φρύδι διαφορετικό άσχετο, από αυτό που σχεδιάσαμε. Το σας, βέβαια. Οπότε με το ένα ή τρία, με το ένα έως τρία χρόνια. Ή δεν είναι καθόλου δεσμευτικό. Μια κυρία, αν θέλει να κάνει lifting, οτιδήποτε. Σίγουρα θα το έχει σκεφτεί αρκετό χρονικό διάστημα. Οπωσδήποτε. Ακόμα και μία αλλαγή χρώματος μαλλιών. Απλή. Σωστά. Ή ακόμα και μία. Τίποτα από όλα αυτά. Μία απλή επιθυμία να έχουμε ένα διαφορετικό φρύδι. Σωστά. Σωστά. Μπορούν να γίνουν ταυτόχρονα πάνω από μία. Πώς το λένε. Σε ένα ή δύο σημεία. Σε ένα ή δύο σημεία. Δηλαδή να κάνουμε ταυτόχρονα τα φρύδια, τα μάτια και τα χείλια. Μπορεί να γίνει και αυτό. Mm-hmm. Απλά το αποφεύγουμε γιατί κουράζει. Σωστά. Είναι αρκετές οι ώρες. Και θα είναι και μεγάλη αλλαγή που θα δει. Και θα είναι και μεγάλη αλλαγή, οπότε καλό είναι να τα αποφεύγουμε όλα αυτά. Mm-hmm. Να τα κάνουμε όλα μαζί. Διότι δεν θέλουμε να εντυπωσιάζουμε ούτε θετικά ούτε αρνητικά. Σωστά. Θέλουμε να έρχεται το κάθε τι όμορφα, φυσικά και να μην ξενίζει. Mm-hmm. Ούτε τον ίδιο, ούτε τους άλλους. Ναι, γιατί ξαφνικά τώρα με ένα διαφορετικό φρύδι, eyeliner, να βγαίνεις άβαυτη και να φαίνεσαι και έτσι, καταλαβαίνει όλος ότι έχεις κάνει όλο το πακετάκι. Ναι, ναι, ναι. Οπότε ναι. Καταλαβαίνω και θα το έχεις συναντήσει και εσύ πάρα πολλές φορές. Οπότε καλύτερα να το κάνουμε διαδοχικά. Σταδιακά. Πρώτα το ένα, μετά το άλλο. Μάλιστα. Θέλω να μου πεις όμως, γιατί να επιλέξει κάποιος αυτή τη μέθοδο, σε σχέση με οτιδήποτε άλλο έχει ακούσει, έχει δει. Σε σχέση με παλαιότερες μεθόδους. Ναι. Είναι πάρα πολλοί οι λόγοι. Ο πρώτος λόγος είναι η υγεία μας. Προσπαθούμε και πρέπει να είναι στη φιλοσοφία του κάθε επαγγελματία να συνδυάζει την ομορφιά με την υγεία. Mm-hmm. Να μην μας ξεφεύγει αυτό. Σε ό,τι κάνουμε. Πολύ περισσότερο όταν χρησιμοποιούμε κάποιες χρωστικές μέσα στο δέρμα μας, όπως είναι η μέθοδος αυτή. Ο πρώτος λόγος λοιπόν η υγεία μας, επειδή τα χρώματα είναι ορυκτά και όπως είπαμε έχουν βραβευθεί από το Υπουργείο Υγείας της Γερμανίας, mm-hmm. άρα έχουμε ασφάλεια με τη μέθοδο αυτή. Mm-hmm. Ο πρώτος λόγος λοιπόν είναι αυτός. Ο δεύτερος λόγος είναι η τεχνική. Η τεχνική είναι η μέθοδος τρίχα-τρίχα. Ζωγραφίζουμε τρίχες είτε ανάμεσα στις δικές μας είτε σε
καθόλου φρύδι όπως είναι η καθολική αλοπαικία. Mm-hmm. Σωστά, γιατί είναι και περιπτώσεις οι οποίες. Τέτοιες. Πέρα από ότι θέλουμε για αισθητικούς λόγους να είναι λίγο καλύτερο, υπάρχουν και περιπτώσεις που οι άνθρωποι αντιμετωπίζουν πρόβλημα. Μετά από χημειοθεραπεία και... ή μετά από καθολική. Για άλλους λόγους λόγω αλοπαικίας. Mm-hmm. Οπότε έχουμε τη μέθοδο αυτή, η μέθοδος τρίχα-τρίχα σε σχέση με τη σκίαση, mm-hmm. δίνει φυσικό αποτέλεσμα. Μάλιστα. Και επίσης η διάρκεια. Σωστά, ότι δεν είναι αυτό που αναφέραμε πριν. Λίγο, δεν είναι δέσμιο. Δεν είναι ακριβώς. Θα κλείσω αυτή την πάρα πολύ ωραία έτσι, η κουβέντα που έχουμε κάνει ως τώρα. Θέλω να μου πεις ποια ήταν η πιο δύσκολη περίπτωση ως τώρα. Οι πιο δύσκολες περιπτώσεις που έχουμε συναντήσει είναι η καθολική αλοπαικία. Εκείνη... Μέχρι που έρχονται άλλα περιστατικά που πιστέψτε με είναι πιο δύσκολα, όπως είναι η αλοπαικία στο ενεφρύδι. Πώς γίνεται αυτό? Όταν έχεις να φτιάξει δύο διαφρύδια λόγω αλοπαικίας, okay, θέλει τεχνική, θέλει αισθητική, ναι, θέλει τέχνη, θέλει μεράκι, θέλει προσοχή. Όταν όμως έχεις ένα φρύδι που έχει φυσική τρίχα και το άλλο έχει αλοπαικία και καλείσαι εσύ να καλύψεις αυτό, αυτό είναι από τα πιο δύσκολα περιστατικά που μας έρχονται. Και θα είναι και λεπτοδουλειά σε υπέρμετρο. Εκεί επικαλείσαι να δώσεις όλη σου την τέχνη πια. Ναι. Και την εμπειρία φυσικά. Και που την εμπειρία. Και την αυτό εμπειρία. Είναι πιο σημαντικό. Ναι, ναι. Οπότε τι γίνεται. Τα περιστατικά αυτά πολλές φορές πριν έρθουν σε εμάς, πάνε στους γιατρούς για να κάνουν κάποιες ενέσεις ειδικές, κορτιζόνης, με την ελπίδα ότι μπορεί να βγει τρίχα. Συνήθως δεν βγαίνει τρίχα. Δεν βγαίνει εύκολα. Οπότε καταλήγουν στη μέθοδο αυτή. Αφού λοιπόν σχεδιάσουμε το φρύδι, το ένα με την αλοπαικία, σχεδιάζουμε και κάποιες τρίχες στο άλλο για να έχουμε μια δυναμική, μια αρχή, ένα τέλος ίδιο. Mm-hmm. Πιστέψτε με ότι μετά από ένα χρονικό διάστημα, αφού η κυρία έχει απελευθερωθεί από το καθημερινό βάσανο να σχεδιάζει με το μολύβι τρίχες για να δώσει ένα ίδιο αποτέλεσμα, της παίρνει χρόνο. Της προσδίδει άγχος. Θα πετύχω το ίδιο όπως εχθές που το πέτυχα καλύτερο? Όχι, φοβάσαι να κουμπίσεις το πρόσωπό σου για να μην γίνεις χάλια ή να μην υδρώσεις. Υδρωσά. Μήπως ακούμπησα, μήπως στο χαιρετισμό, μήπως βρέξει, μήπως... Έχει ένα παραπάνω άγχος. Ναι. Οπότε, διώχνουμε αυτό το άγχος, διότι ξυπνάει, κοιμάται, πλένεται, κολυμπάει, υδρώνει, ξεϊδρώνει, γυμνάζεται, μακιγιάζ, δεν μακιγιάζ, έχει δύο ίδια φρύδια. Πιστέψε με λοιπόν ότι μετά από ένα διάστημα, αφού έχει χαλαρώσει, ψυχολογικά βγαίνουν τρίχες. Α, εντάξει, αυτό και αν είναι. Η ψυχολογία σε αυτές τις περιπτώσεις. Τον πρώτο ρόλο. Είναι το α και το ω. Και πραγματικά ήταν το καλύτερο κλείσιμο αυτής της εκπομπής. Ότι κάντε τα πάντα για να φτιάξετε την ψυχολογία σας. Οτιδήποτε περνάει από το χέρι σας. Το καλό που προσφέρετε στον οργανισμό σας δεν υπάρχει. Η αποφυγή του άγχους, του στρες και η συσσόρευση των προβλημάτων είναι πολύ άσχημο για τον οργανισμό μας. Και με αυτό πάρε το πολύ όμορφο μήνυμα. Θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και επειδή ζούμε στην εποχή της ταχύτητας και ο χρόνος είναι πολύτιμος. Ναι. Έτσι ακριβώς. Και δεν πετυχαίνουμε πάντα το ίδιο αποτέλεσμα. Οπότε είμαστε fix, έτοιμες. Έτσι. Πάντα έτοιμες. Για να τρέξουμε. Για να έχουμε. Μας δίνετε ουσιαστικά την καλύτερη αρχή της ημέρας μας. Κάνοντάς μας πάρα πολύ όμορφες και να κοιμόμαστε και να ξυπνάμε έτσι το ίδιο. Χωρίς να επιβαρύνουμε την υγεία μας. Και αυτό, γιατί εντάξει, όσο να είναι, τα πράγματα είναι δύσκολα, είτε με ό,τι τρώμε, είτε με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Πραγματικά ήταν μια πάρα πολύ ωραία εκπομπή και το θέμα το συγκεκριμένο σίγουρα αφορά πάρα πολλές γυναίκες, οποιαδήποτε ηλικία. Εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο με πάρα πολύ ωραία θέματα και διακόσμηση και γυμναστική. Αύριο στο Ζήσε τη Ζωή, 6 με 7, εδώ στην τηλεόραση της Ζούγκλας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.